Είναι τιμή μου που είμαι στη Σπάρτη και είναι η πρώτη φορά που έρχομαι. Είμαι δωρής, εγώ την Πελοπόννησο είμαι. Θα σεβαστώ το χώρο της Σπάρτης και η ομιλία μου θα είναι καθαρά, όσο πιο λαπαγική γίνεται, με σεβασμό στην πιο διαφημισμένη στον πλανήτη λέξη Σπάρτη και Σπαρτιάτες. Όλες οι δυνάμεις, όλες οι στρατιωτικές δυνάμεις του πλανήτη, όταν μιλάνε για Σπάρτα, μιλάνε για τους μάστερ του πολέμου. Είναι μοναδικός ο χώρος της Σπάρτης, γι' αυτό και δεν έχει μείνει καμία πέτρα πουθενά, ούτε μια πέτρα δεν έχουν από την πόλη της Σπάρτης. Πρώτη φορά ήρθα και ο δρόμος θυμίζει ότι κάνει ειδική διαδρομή σε WRC. Το 2015, στο Πελοπόννησο. Σε μια πόλη σε όλα τα μέρη του πλανήτη είναι τόσο γνωστή για τόσο μεγάλη ιστορία. Και θέλετε να δούμε ότι αυτή είναι η Ελλάδα και η δική τα πρόεδρε. Οι άξιοι πολεμιστέ και συνεργάτε μου σα εξηγήσαν πολλά πράγματα. Μένω στι αποδείξει και όχι στα λόγια από ό,τι λέει ο καθένα. Είστε Σπαρτιάτε και σίγουρα να καταλάβετε καλύτερα. Άλλωστε οι Σπαρτιάτε ήταν δείξε μου κατάλαβα. Δεν αντέχαν του Αθηναίου που έρχονται και μιλούσαν τρεις ώρες για να ζητήσουμε κάτι. Για μένα και για αυτό που πρεσβεύω, η μόνη δημοκρατία που υπάρχει πραγματική και που ποτέ δεν έπεσε είναι τη Σπάρτη και δεν είναι τη Αθήνα. Η Σπάρτη είχε την πρώτη δημοκρατία και δεν έπεσε ποτέ. Η Αθήνα είχε οχλαγωγία και ολιγαρχία. Αγαπητοί μου συνέλληνες, είναι πολύ πιο σοβαρά τα πράγματα από ό,τι σας είπαν οι συνεργάτες. Η Τράπεζα της Ανατολής, όταν έφερα τις συμμετοχές, είχα όλα τα στοιχεία, αυτά που δεν φαντάζεστε και δεν τα έχω πει ποτέ. Και ίσως για πρώτη φορά θα τα πω εδώ στη Σπάρτη. Γιατί μας ακούνε σε όλο τον πλανήτη και ιδιαίτερα όλοι οι πράκτορες και όλες οι υπηρεσίες. Θέλουν να ξέρουν τι λέω. Τα λεφτά της Ανατολής. Θα πω τη λέξη ότι ήταν θεϊκά λεφτά. Ήταν εισιτήριο για όλο τον ελληνισμό. Ερχόμαστε από μια τεράστια σκλαβιά του Βυζαντίου, αμέσως μετά το Βυζάντιο, σε 400 χρόνια, μόλις έγινε αμέσως το Οθωμανικό, η Οθωμανική Αυτοκρατορία, αμέσως να σκλαβώσουν την Ελλάδα 400 χρόνια. Μόλις κάνουμε να ανασάνουμε λίγο και να ελευθερώσουμε την Ευρώπη, και αυτό κανένας Ευρωπαίος δεν πρέπει να μιλάει, αυτά τα ασέβαστα μπουρούνια. Γιατί η Ευρώπη ήταν υποδουλωμένη στους Τούρκους. Οι Τούρκοι, οι Οθωμανοί, ήσανται μέχρι τη Βιέννη. Στη Βιέννη τάξανε την πόλη στη Θεά Αθηνά. Ούτε στη Μαγδαληνή, ούτε στην Αγία Θεόδωρα την τάξανε. Λοιπόν, οι Τούρκοι μέσα. Και από τότε το άγαλμα της Αθηνάς είναι στη Βιέννη. Στη Σόφια. Γι' αυτό τη λένε Σόφια. Είναι η Αθηνά. Όλη η Ευρώπη ήταν σκλαβωμένη στους Οθωμανούς. Δεν υπήρχαν Οθωμανοί όμως. Μέχρι τότε δεν υπάρχουν Οθωμανοί. Είναι το Βυζάντιο. Πότε έχουμε τους Χασάρους, λοιπόν. Και ποιοι ήταν ο στρατός του Βυζαντίου, ξέρουμε. Βαβαροί. Ήταν μισθοφόροι ο στρατός του Βυζαντίου. Κύριοι, δεν είχαν στρατό. Όπως και να έχει όμως, το ζήτημα είναι ότι το 1905 μια πολύ καλά οργανωμένη εγχείρηση για τους Έλληνες και για τη χώρα του στρατός ήρθαν πολλά χρήματα. Και εκείνη την εποχή μεσουρανήσε ο ελληνισμός σε όλοι οι Λεβάντες. Ακόμα δεν είχαμε Τουρκία, μια Οθωμανική Αυτοκρατορία. Θέλω να ξέρετε ότι οι Έλληνες είναι πάντα οι προδότες. Μάλλον θα πω τη λέξη ότι η προδοσία του Έλληνα με DNA, είναι 10 φορές πιο μεγάλη και πιο ισχυρή από οποιαδήποτε αλλού DNA προδοσία. Αυτή είναι η ισχύ. Δόθηκαν σε Έλληνες αρκετά χρήματα, με πολύ ειδικό τρόπο και άνοιξε η Τράπεζα της Ανατολής. Τότε παραδόθηκαν αυτή η πέντε αντί να μοιράσουν τα χρήματα. Παραδώσαμε καν στις άλλες δυνάμεις. Τότε υπάρχει ένας Ρον Ράν, ένας μεγάλος Εβραίος, με σχέδιο να φανίσει όλους τους Έλληνες. Το σχέδιο ήταν αφανισμό ελληνισμού, αμέσως μετά μόλις σήκωσε το κεφάλι σου.
Όλοι οι άλλοι που διοίκησαν είναι Εβραίοι, αλλά είναι πιο χειρότερα τα πράγματα, είναι πιο βαθιά. Δεν έχει να κάνει καν με ανθρώπους. Αυτά τα χρήματα τα παρέδωσαν οι Έλληνες. Οι μεγάλες δυνάμεις τους είχαν παραδώσει στα χέρια. Και έχω ξαναπεί ότι τα καταπιστέματα του μεγάλου Αλεξάνδρου διοίκησαν και έκτισαν τον πλανήτη. Τότε σας λέω ότι η Τράπεζα της Ανατολής δεν έχει κλείσει ποτέ. Δεν υπάρχει εθνική. Είναι διαφήμιση. Η πραγματική τράπεζα που κάνει κουμά του ακόμα και σήμερα είναι ανοιχτή. Ο κωδικός από το 1915 θα σας πω μόνο τον πρώτο και μόνο τον τελευταίο. Πολλοί από εσάς δεν ξέρετε τι λέω, δεν πειράζει, ξέρουν οι άλλοι. Δεν υπάρχει Deutsche Bank, Γερμανία. Δεν υπάρχει Γαλλία, δεν υπάρχει κανένα μπροστά σας. Μακάρι να μην έρθει η στιγμή να αποκαλύψω πράγματα που δεν το φαντάζεστε. Κάθε μία δεκαετία μέχρι το 1985, 7 φορές δηλαδή, από το 1915, είχε και ένα κωδικό. Το όνομα το πρώτο είναι Όλυμπος. Το τελευταίο από το 1985 έως σήμερα είναι Ορφέας. Τα ενδιάμεσα απαγορεύεται να σας τα πω. Αυτή η τράπεζα με τα ελληνικά λεφτά που παρέδωσαν οι Έλληνες προδότες. Θεούς και ανθρώπους προδώσανε. Για ποιο λόγο? Έχουμε μεγάλο θέμα προδοσίας στον ελληνισμό, στο ελληνικό DNA. Προδότες Έλληνες σφάζουν και διοικούν τον πλανήτη τώρα. Και πρέπει να το προσέξουμε πάρα πολύ. Γιατί αποδείξεις και τα στοιχεία που έχετε στα χέρια σας είναι η ζωή σας, είναι η κόπη σας, είναι τα κέρδη σας. Το σημαντικότερο, μωρέ, είναι δικά σας. Αυτοί οι κωδικοί δηλώνουν ότι η τράπεζα αυτή κάνει κουμάντο και χρηματοδοτεί όλες τις τράπεζες, όλες τις κυβερνήτες, σχεδόν όλα τα κράτη του πλανήτη. Δηλώνω ότι η Κίνα έχει πάρει από αυτά τα χρήματα και έγινε Κίνα. Τράπεζες της Κίνας δεν υπάρχουν, είναι δικές σας. Και κάθεται κάθε ζώο να μου μιλήσει απέναντι. Επειδή όμως έχουν σφίξει τα πράγματα και τα βλέπω ότι έχουν αποφασιστεί τελείως, σας λέω, η κυβέρνηση αυτή με τον Αλέξη Τσίπρα που ήταν και αντιπολίτευση, που είναι μηνιόμενη από μένα. Σαφώς όμως η εκτελεστική εξουσία κάθεται μαζί με την διοικητική εξουσία και την δικαστική εξουσία. Άρα λοιπόν, ενώ είναι δικιά μου δικαιοσύνη, διαχειρίζονται αυτοί. Κατά το κοκκούν. Με πρίποτε ρε συνέλληνες. Θα το δούμε και με πρίποτε. Έτσι λοιπόν, αγαπητοί, η κυβέρνηση αυτή πήγε στην πριν γίνει, η κυβέρνηση πήγε 3 φορές στην Αμερική. Γιατί τα πράγματα δεν είναι απλά όταν έστειλα αυτό το Ομπάμα. Γιατί πρέπει να ξέρετε για τα 600 έχω 2 συμβόλαια με το Αμερικάνικο Δημόσιο και με αξιωματούχοι, με αξιωματούχους Αμερικής. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Γιατί να σου μιλήσει λοιπόν η Αμερική για τα 600? Γιατί δεν είναι 600, έχω πλέον το συμβόλαιό μου, είναι 2.3.875. Άλλωστε αυτό προκύπτει και το δικαστήριο. Σπαρτιάδες είστε. Οι εξηγήσεις και οι αποδείξεις πρωτίστως είναι μπροστά σας. Από εκεί και πέρα τι άλλο θέλετε, θα πει ο καθένας. Έχει κατατεθεί, έχει γίνει δικάσιμο, έχει βγει απόφαση. Τελειώσαμε, δεν ξέρω τι λέτε. Είναι πολύ συγκεκριμένα τα πράγματα. Σας ζήτησα τίποτα για αυτά? Όχι. Για να τα πάρετε πρέπει να είστε όλοι μαζί. Η πλειοψηφία του ελληνικού λαού μπορεί να πάρει τα χρήματα. Είτε μέσω της κυβέρνησής της, αν είναι δικιά σας, και αν δεν είναι δικιά σας, κατεβάζετε δικιά σας κυβέρνηση. Όπως πάει για το Αγίου Συνέλευση. Οι αποδείξεις είναι ότι τόσα χρόνια που είμαι στο προσκήνιο και παλεύω αμυστή, χωρίς να σας έχω ζητήσει τίποτα, και εδώ ένα μεγάλο κομμάτι από όσους εγκάθετους και αγίους ανώντους των μεγάλων, πεςτε μου κύριε Άγιο Παπαγιώνας, τι ακριβώς εξαπάντηση σου έκανα, τι σου πήρα, τι σου ζήτησα. Όλα αυτά από πίσω μου ποτέ μπροστά μου. Δεν τολμάνε να έρθουν σε μια συγκέντρωση, να πούνε τη γνώμη τους, να πούνε αυτό που έχουν. Τολμάνε τα ζώα. Και εδώ ένα μεγάλο κομμάτι και θα αναλύσω τι εξηγώ εγώ ζώα. Και θα πάμε στο DNA, να δούμε τι ακριβώς είναι. Σας πήραν λοιπόν τα χρήματα. Σας έχουν γιορτές. Αλλά εσείς το επιτρέψατε. Το ελληνικό DNA πρόδωσε και πήραν τα χρήματα. Και διοικήσαν την Ευρώπη. Και σήμερα σου μπροστά και ο πλανήτης. Και θέλει να δεχτούμε ότι εμείς οι Έλληνες είμαστε τεμπέληδες. Και ότι εμείς θα μας κουνάνε το δάχτυλο αυτά τα ζώα που ζουν από εμάς. Εγώ δεν θα το ανεχτώ. Η κυβέρνηση αυτή όταν πήγε στην Αμερική έκατσε σε ένα στρογγυλό τραπέζι μαζί με 12 άτομα. Δεν θα πω τώρα τα ονόματά τους, αλλά αυτοί ξέρουν τι λέω.
παρουσία του Ομπάμα. Θα συμπληρώσω και θα πω ότι όταν έκανα ένα δώρο στον Ομπάμα, ένα θείο βάζω. Η επιστολή μου ήταν συγκεκριμένη και λέω: ο ηγέτης πρέπει να έχει τρία πράγματα. Δεν θα το εξηγήσω, μόνο θα σα το πω. Πρώτον, πρέπει να είναι άνθρωπος. Αν καταλάβατε που μίλαγα, δεν σε μίλα. Δεύτερον, πρέπει να ξέρει ότι άρχισε ανθρώπος. Είναι μεγάλο το πρόβλημα του πλανήτη ανθρώπων και μη ανθρώπων. Και τρίτον, δεν θα διοικεί για πάντα. Που σημαίνει αυτό που θα φτιάξεις, θα πρέπει να μείνει αιώνιο. Αλλιώς, εσύ που θα φύγεις, δεν έφτιαξες τίποτα. Σε αυτό το τραπέζι λοιπόν της κυβέρνησης Τσίπρα, που το δηλώνω σήμερα για πρώτη φορά, ήταν κι άλλα 12 άτομα και το ονόμαζαν Στρογγυλή Τράπεζα Υποτών. Και ορκίστηκαν. Εν παρουσία ήταν κάποιος με το παρατσούκι τόπο. Ξέρετε εσείς τι είναι. Ξέρει αυτός τι είναι. Αυτός είναι παντού. Αυτός κυνηγάει όλους τους ανθρώπους. Έχει μεγάλο αφεντικό. Και ορκίστηκαν τον αφανισμό της Ελλάδος. Ας φαίνονται για σωτήρες. Εν πάση περιπτώσει, αυτά φαίνονται και με τον τρόπο που λειτουργούν. Έχουν μια μεγάλη ευκαιρία. Την Παρασκευή, Πέμπτη και Παρασκευή, κατατέθηκαν επίσημα στοιχεία στην κυβέρνηση την καινούργια παλιά. Αν και ξέρω από παλιά, αλλά δεν πειράζει. Να αντιμετωπίζω σαν να μην ξέρει τίποτα. Όχι στην αντιπολίτευση, γιατί είναι πολύ ενημερωμένη. Ενημέρωσα την καινούργια κυβέρνηση και για τα 600, αλλά και για τα παγκόσμια ταμεία. Δεν χρειάζεται να πηγαίνει άλλο για χρήματα. Αν θυμάστε και στο δικαστήριο έχει γίνει στην απόφαση μέσα ότι είχα βάλει δύο όρους για τα 600 να κάνουμε λογιστικό έλεγχο του χρέους και αν κάποιος πολιτικό πρόσωπο είναι ανακατεμένο, να μην υπάρχει παραγραφή στην πενταετία. Δεν γίνεται να έχει κάνει σύμβαση 50 δις. Χρέωσε στη χώρα μου 50, 10, 20 και τελικά παίρνει παραγραφή. Τι παραγραφή. Δεν μπορεί να υπάρχει παραγραφή για πολιτικό πρόσωπο. Σε αυτό το εξώδικο, επειδή δεσμεύτηκα Θεσσαλονίκη, και εδώ είναι ένα μεγάλο κομμάτι να ξέρετε ότι έχουμε κάνει 2.500 εκδηλώσει. Η ώρα δεν γίνεται και ένα ισχυρότερο είναι του λαού. Εμεί λοιπόν είμαστε σε όλη την Ελλάδα, δίπλα σε κάθε Έλληνα. Να ενημερώσουμε απάντε άνοιξε μια τεράστια αποστολή παλαγενεσία όλου του ελληνισμού. Έστειλα καινούργιο εξώδικο ότι δεν χρειάζονται γεωργικά. Δεν έχω κανένα λόγο. Όσο είναι το δημόσιο χρέο που μα λέτε, θα το καλύψουμε. Και χωρί να τιμωρηθεί κανένας. Φυσικά, μαζί με αυτό το εξώδικο, έχουμε στείλει και ένα άλλο μεγάλο, που είναι τα παγκόσμια ταμεία, όπου αναφέρω μέσα ότι έχω 5 κυβερνητικές υπογραφές από 5 δημάρχους με συμβούλια, που μου δίνει τη δυνατότητα, ανέκλητα και με τα θανάτια ισχύ, να κάνω χρήση του δικαιώματος του κρατικού φορέα, διότι ο Δήμος είναι νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, άρα είναι κράτος. Ο Δήμος είναι το κράτος και όλοι οι Δήμοι μαζί έχουν την εκτελεστική εξουσία της Βουλής. Σου αν δεν είχαμε Δήμους, δεν θα είχαμε εκτελεστική εξουσία. Άρα νομοθετημένο από το Συνταγμά μου, ο Δήμαρχος είναι ο νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Κάτι σαν το κύριο. Ο Δήμαρχος μου λοιπόν μου έχει δώσει αυτό το δικαίωμα. Άρα μπορώ να κατεβάσω οτιδήποτε ώρα. Και ζητάμε από την κυβέρνηση όπως μας εξυπηρετήσει στην καλή λειτουργία που να κατέβουν τα χρήματα. Δεν χρειάζομαι την κυβέρνηση να κατέβει. Ναι. Αυτή υπογράφει τους παγκόσμιους ισολογισμούς. Αυτή δεν τους υπογράφει. Μήπως είναι δικά μου αυτά τα έγγραφα. Ξέρετε ότι αυτά τα έγγραφα είναι σφραγισμένα από τα Ηνωμένα Έθνη. Άρα θα βγει κανένας να πει δεν είναι αληθινά. Ναι, δεν είναι μόνο τα δικά σου, είναι και όλο το κόσμο. Είναι τόσες χώρες λοιπόν που σας έχω στείλει τις υπογραφές. Άρα δεν γίνεται να πλαστογραφώ όλες τις υπογραφές όλων των χωρών. Μιλάμε για ΟΗΕ τώρα, μιλάμε για κορυφή του πλανήτη, μιλάμε για συμφωνίες που εμείς ανήκουμε εκεί μέσα. Έτσι δεν είναι συνέλληνες. Αυτές οι υπογραφές δεν είναι δικές τους. Αφισβήτησε κανένα σε αυτούς τους λογαριασμούς και αυτά τα ποσά ποτέ. Μπορείτε να τα αφισβητήσει κάποιος από εσάς. Είναι σφραγισμένα τα Ηνωμένα Έθνη. Δεν είναι δικά μου. Εγώ μπαίνω σαν μηχανισμός και δεν χρειάζομαι όλο το πρωί. Μια πολιτική βούληση και εκτιθεντικού τη ρόλου δεν εφαρμόζει όσα χρήματα θέλει. Το έχουν ξανακάνει. Έχουμε αποδείξει, σε παρακαλώ, μπορεί να δείξει πόσα έργα εκτός από τις υπογραφές των κυρίων. Μπορεί να δείξει πόσα έργα έχουν κατέβει από την Παγκόσμια Τράπεζα, δρόμοι, ιστορίες, όλα αυτά. Σας τα πάνω, δηλαδή τα παγκόσμια ταμεία. Από πού είναι η τεχνολογία, αυτό πάει αλλού.
ένα άλλο κομμάτι. Έχουμε λοιπόν αντιπαγκόσμια τράπεζα που βγάζει έργα από εκεί και τελικά δεν υπάρχουν. Άρα τελικά πάμε για μαγικά που στη Μέρκελ, η οποία είναι και η Γερμανία φαιωμένη. Ποιο μπορεί να κάνει μια καλή παλιά που πάει να του έχει. Μιλάω σε Σπαρτιάτε τώρα με υπογενετημένη διανόηση. Μα έχουν λιώσει τόσα χρόνια και δεν μπορούμε να σου έχουν το κεφάλι. Πρέπει να σταματήσει όλη αυτή η προδοσία. Πρέπει όλοι να μάθουν να κοιτάει ψηλά και να μην γονατίζει και να μην κοιτάει κάτω. Αυτά λοιπόν δεν είναι δικά σα, δεν είναι δικά μα. Μπορώ να τα πάρω με το θεσμικό ρόλο και του Δημάρχου αλλά και τη κυβέρνηση και τελικά συζητάμε στην ώρα τη συνέχεια τι είναι ο Μαρουφάκη. Αν και σε μία δεκπομπή. Ναι, λέει, πρέπει να κάνουμε καλύτερα την τρίτη κούτση. Γιατί απρόφησε την πρώτη να κάνει κι άλλη. Η τρίτη κούτση είναι η συμφωνία, είπα τότε. Άρα γνωρίζουν όλοι. Φέτος θα υπογράψει ο Υπουργό Οικονομικών τον ίδιο ισολογισμό. Μόνο η τόκη των 3 εκατομμυρίων είναι 20 φορές το εθνικό μου χρέος το χρόνο. Και παραπάνω. Πού είναι αυτά τα παιδιά. Δεν μιλάει κανένας. Είναι η πρώτη φορά συνέγινες που σας δίνεται η δυνατότητα. Τι όλος ο λαός, χωρίς δόγμα γιατί μας έχουν διαιρέσει με χιλιάδες δόγματα, γιατί πιστεύετε ότι οι χριστιανοί. Οι χριστιανοί έχουν 137 χριστιανικά δόγματα μέσα στην Ελλάδα. Πεντακοστιανοί, χιλιαστές, μαυτιστές, Ιαχωβάδες, πάνε με εγωίτες, πάνε με τις 37 κομμάτια. Έχω υπογράψει και με ένα δόγμα χριστιανικό για να κατεβάσω χρήματα για να καταλάβετε. Έχουμε φτιάξει και αρχιεπισκόπη της Ρωμανίας. Τι ακριβώς δεν καταλαβαίνω. Χωρίς δόγμα λοιπόν, μπορούμε να κάτσουμε σαν τραπέζι μόνο και να θυμηθούμε ότι γεννηθήκαμε Έλληνες όλοι μαζί. Να κάτσουμε να φτιάξουμε την πολιτεία μας. Όταν φτιάξουμε την Ελλήνων πολιτεία, εκεί θα δούμε ότι δεν μπορεί να χωρέσει ψέμα. Στις επόμενες μέρες έχει οριμάσει ο καιρός και θα κατεβάσουμε διακήρυξη αξιών. Ισοπεδώσαν τις αξίες και τους θεσμούς. Δεν μπορούμε να ζήσουμε χωρίς αυτές. Δεν μπορούμε να ζήσουμε και πρέπει σιγά σιγά όπως το βλέπετε στο τηλεοπτικό και όπως τα βλέπετε στα κανάλια σας. Παραπονέθηκε κανένας από οποιοδήποτε δόγμα όταν τώρα στην Ολλανδία και είναι παγκόσμιος ο χριστιανισμός. Βγήκε ότι μπορεί να αυγανίζεται κάποιος δημοσίως σε παγκάκι. Γιατί δεν βγήκε ένα δόγμα να το πείτε. Εδώ χάσαμε το κοινωνικό μας ιστό, τι κάνετε. Βγήκε κανείς όταν θα πρέπει να παντρευόσατε οι γκέι. Ή η κτηνοβασία να επιτρέπεται. Ή και η παιδεραστία είναι νόμιμη σε όλη την Ευρώπη. Τι θα κάνετε με τα παιδιά σας τώρα. Τι θα γίνουν τα παιδιά μας. Εμείς είμαστε αυτοί. Μπορούμε να ζήσουμε χωρίς αξίες, χωρίς θεσμούς. Οι Σπαρτιάτες πέθαναν για τους νόμους τους. Γιατί αυτοί που έβγαζαν τους νόμους τους ζούσαν για τους δικούς τους νόμους. Δεν βγάζουμε νόμους χωρίς αξίες. Δεν μπορούμε να έχουμε ένα αξιακό σύστημα να ξέρουμε τι ακριβώς γίνεται. Δεν μπορούμε τις αξίες και τις έννοιες να τις τοποθετήσουμε και να πούμε ότι αυτό είναι ελευθερία, αυτό είναι δημοκρατία. Όχι, δεν μπορούμε. Τελικά ο καθένας έχει άλλη άποψη. Άρα μιλάμε όλοι για ατομικά δικαιώματα. Τελικά έχετε όλοι ατομικά, αλλά κοινωνικά δεν έχετε. Άρα θα πρέπει να συζητήσουμε την κοινωνική ελευθερία. Γιατί δεν έχουμε κοινωνική ελευθερία. Με διαφορετική ομάδα, χρώμα, δόγμα. Αυτό έχουμε. Άρα τελικά είμαστε κοινωνικά όλα. Άρα τα δικαιώματα είναι μόνο ατομικά. Και κοιτάξτε τι μας έχουν κάνει. Είναι η πρώτη φορά που ο Έλληνας μπορεί μόνος να φτιάξει το δικό του γραφείο, το πολιτικό του γραφείο. Και θα έλεγα τη λέξη ακόμα το πολιτιακό του γραφείο. Σε κάθε τόπο, σε κάθε δήμο, μπορεί να βγει αύριο το πρωί να φτιάξει τη δικιά του μη κερδοσκοπική. Με ένα δημοκρατικό καταστατικό όπου θα εκπροσωπείται όλη η οργάνωσή του με συγκεκριμένο εκπρόσωπο που θα τον βγάζει με δημοκρατικές εκλογικές διαδικασίες. Και είναι η πρώτη φορά που την εξουσία ο λαός, ο πραγματικός πολίτης, θα την πάρει στα χέρια του, κατά τόπος. Ξέρει κανένας τι γίνεται στα μέρη σας ή πιο κάτω από εσάς. Γιατί ξέρει η Αθήνα, η διοίκηση, τι γίνεται στο Σουφκή ή στη Ξάνθη, τι νοιάζει, νομίζετε. Πού είναι η Σοκρατία, πού είναι η Σοπολιτεία. Με ποιο στάτους βγαίνουν οι νόμοι. Ποιο είναι το στάτους που μπορεί να βγει ένας νόμος. Κανείς δεν ξέρει. Απλά βγάζουμε νόμους. Μάλιστα. Η κεντρική τράπεζά σου δεν είναι δική σου. Η εθνική δεν είναι δική σου. Δεν ελέγχεις τίποτα. Η βουλή δεν είναι δική σου. Η δικαιοσύνη δεν είναι δική σου. Είναι δογματισμένη. Και νομίζω ότι είναι χριστιανική, αλλά είναι μασονική. Πόσο καλά σε βόλε. Άρα τι γίνεται εκεί μέσα. Όλα αυτά είναι στην πολιτεία μου. Ο στρατός όμω το θέλει σαν πρώτο πρωί. Είναι πολύ δογματισμένο. Θα πάρει το βαλίδι από τον δρόμο του, μην ακουμπά, φύγε. Το ξαναζήσαμε στην Κύπρο, αν δεν θυμάστε. Πήραν εντολή να μην χτυπήσετε.
και δεν χτυπήσανε. Και αφήσαν τα γυναικόπουλα και τα σφάξανε. Και αν θυμάστε, χάσανε τα 305 λεξοπίστε στον αέρα. Σαν ξυλοπίδια τα σκοτώνανε. Έχουμε ξαναζήσει τέτοιες προδοσίες. Και πόσες δεν έχουμε ζήσει. Πόσες ψεύτικες πτωχεύσεις. Σας είπα για λίγο καλό καιρό. Αφού πτώχευσα για 50 εκατομμύρια το 34, πώς δώσαμε δάνειο 3,5 δι στη Γερμανία. Τι δώσαμε κι άλλο δάνειο. Πώς, πού τα βρήκαμε. Να είχαμε. Και αν τα είχαμε, γιατί το χέψαμε με 50. Ας μας δείξουν λοιπόν αυτό το γρήγορο και οι οικονομολόγοι και οι νομικοί και οι πολιτικοί. Αυτό κάνουν και οι νομοθέτες. Από πού δεν πήραν αυτά τα χρήματα. Τα είχαμε. Βεβαίω τα είχαμε. Από πού τα είχαμε. Εκεί. Παλαιότερη συμφωνία. Μην πάτε στην περίπτωση. Έχουμε συμφωνίες τουλάχιστον κάθε 45 χρόνια. Και το 63 έχουμε άλλη συμφωνία, πολύ μεγάλη. Και εκεί σε μέσα. Είναι άλλα τα ταμεία η Κίνα. Όλα αυτά τα ταμεία πρέπει να τα πάρει. Γι' αυτό σε πιέζει τώρα η παγκόσμια κυβέρνηση. Και πάει να σε πει φτωχό, να σου πτωχεύσει τη χώρα, να σου βάλει και να τσιπάει. Να καταγράψει ό,τι θέλει μέσα και από εκεί και πέρα να σε σκλαβώσει. Και να χάσει τον πλούτο που τόσα χρόνια έχει εργαστεί, έχει δουλέψει και οι πρόγονοι σου τον έχουν αφήσει και δεν θα τον πάρει ποτέ. Μιλάμε για κάρτες. Γιατί μιλάμε για κάρτες. Εγώ δέχομαι μια κάρτα DNA. Γιατί δεν την κάνω. Αφού τελικά όλοι κλέβουν. Ο καθένα βγάζει ένα όνομα, απλά στο γραφεί κάποιο ένα άλλο όνομα. Και τελικά πάει και κλέβει τα λεφτά του άλλου ή τα δικαιώματά του. Να φτιάξουμε μια κάρτα DNA, του πονάει αυτό, όλα που τα έγραφα να τα δείτε μέσα. Ακόμα και του Δήμου, θα πρέπει να έχει ήδη να κάνει DNA ο εργολάβος και να είναι πιστοποιημένο. Αλλά εγώ μιλάω για DNA καταγωγής. Γιατί πονάει λοιπόν κάποιο το DNA καταγωγής. Θέλετε να μάθετε. Πολλές φορές που γράφω, του λέω ζώα. Δεν του λέω ζώα. Με την έννοια να προσβάλλω τα ζώα, την κατσίκα, τον κουρούγι, το σκύλο. Του λέω ζώα, γιατί αυτοί δεν είναι άνθρωποι. Αν δούμε το DNA του, θα δείτε ότι ο πλανήτης, ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια, και θα σα πω λίγο στη γεωγραφία. Εγώ είμαι 48 χρονών, πάω για 49. Στη γεωγραφία το διάβαλα στην Τρίτη και στην Τετάρτη. Η Ινδία ήταν 400 εκατομμύρια. Και μπορεί να κλέβω να ήταν 200. Τώρα γιατί είναι ανάμεσα στα 700. Και εδώ στην Ελλάδα έχουμε πολίτες, έχουμε παιδιά και τελικά δεν έχουμε Έλληνες. Η Κίνα, ποτέ δεν ξέρουμε πόσα είναι. Το Μπαγκλαντές δεν μάθαμε ποτέ. Αλλά να σας πω και κάτι. Για θυμηθείτε ποιοι είχαν τα δημοτολόγια στα χωριά, οι πάρελε. Από πού έχουν κατέβει όλοι οι Εβραίοι που ήρθαν. Δεν σας κάνει εντύπωση. Ο Παπαδρέου τώρα είναι λέει από Καλέτσι. Μα το Καλέτσι τώρα να πας. Ο δρόμος χωράει. Ο γαϊδερός και ένα αυτοκίνητο μόνο σου. Τότε που ήταν ο παππούς του Παπαδρέου δεν υπήρχε δρόμος. Ήταν μόνο μονοπάτι. Αλλά εκεί σε ρίξαν. Και μεγαλούργησε, είδε στην πόλη. Τους βάζουν συγκεκριμένα σε δικά σου δημοτολόγια. Η Δήμη είναι τεράστια εργαλεία. Από εκεί γίνονται όλες τις ιαπάτες. Γι' αυτό εμείς που ασχοληθήκαμε με τους Δήμους, είδαμε ότι ενώ έχουμε δει 250 Δήμους στη χώρα, οι δικοί μου άνθρωποι, είναι στοχευμένοι, δεν έπεσε ο Δήμος. Δεν είδα στην Ελλάδα να ελέγξει ένα καινούριο Δήμαρχο τον παλιό Δήμο. Όλα καλά, δεν γίνεται τίποτα. Δεν είχε γίνει καμία παρανομία, καμία παρατηρία. Οι δίκαιοι έχουν πέσει, όλοι έχουν πέσει στη χώρα την Ελλάδα έξω, είναι όλοι δηλαδή για φυλακή. Προστάνε όλοι και παραδίδουν ψυχές και δήμους σε κανένας. Μα μια εταιρεία να πας να αγοράζει την ελέγχη, να δει τι γίνεται. Μη χρωστάει, μην πας φυλακή, μην έχει κάνει κάτι. Εσύ είμαι καινούργιο δήμαρχε. Δεν έλεγε. Δεν σε ενδιαφέρει. Απλά πήρε το δήμο που είναι όλα εντάξει. Βλέπετε πόσο ωραία στοχευμένα είναι. Ένα πιστοποιητικό γέννηση να έχει. Πάει στα φούτα και διαβατήριο. Άρα λοιπόν όποιο έχει το Δήμο κανονίζει του πολίτε του. Ωραίε οι πόλει. Χάρομε στι πόλει. Έχουμε του δημάρχου, το ληξιάρχο δικό μα, βγάζουμε πιστοποιητικά και του κάνουμε μέλη. Τους πράκτορες τους περνάμε, τους Εβραίους τους κάνουμε Έλληνες, τους Χαζάρους τους ξανακάνουμε και γεννήθηκε ο Λιδό το παιδί που. Αυτό δεν το ξέρουμε. Εδώ δεν ήρθε ποτέ. Χάθηκε εμείς την πόλη. Στα χωριά τους ανεβάζαμε, οι πάρεδοι τα γράφαμε. Για να δούμε ποιοι είναι εδώ μέσα. Για να δούμε σε αυτή την πόρα, σε αυτή τη χώρα, ποιοι είναι εδώ μέσα. Τι έχουμε τελικά εδώ μέσα. Τι είναι δίπλα μας που κάνουν ότι δεν καταλαβαίνουν και δεν ξέρουν. Τι είναι αυτό που δεν τους συμφέρει. Εμείς για να τα λέω, έχω πολλές πληροφορίες. Γι' αυτό κρατάνε τα δημοτολόγια. Ένα πιστοποιητικό είσαι. Μία που θα στο βγάλει ο Δήμαρχος και δεν ξέρω, θα έκανε. Φέρε πιστοποιητικό αγωγή και έχει δεματήρια.
Είναι πολύ κατασκευασμένα όλα τα θέματα και με τους Δήμους. Γι' αυτό και κανένας Δήμος δεν έσπασε. Δεν έλεγξε ένας Δήμος στην Ελλάδα τίποτα. Όλοι οι Δήμοι είναι έτοιμοι, πεθαίνουν οικονομικά. Είναι πάνω από το τσίπρο. Είναι να τους τα πάρουν όλα. Αλλά δεν μιλάει κανένας. Δεν έλεγξε κανένας. Είναι σαν να δέχεσαι ότι όλα αυτά είναι καλά και ό,τι άλλο προκύψει στο τέλος θα πας σε φυλακή. Και κανένας δεν ακούμπησε. Είναι πολύ κατασκευασμένα και στοχευμένα συνέχεια. Γι' αυτό οι αποφάσεις είναι και τώρα η ώρα. Αφού τα έχετε δει όλα αυτά, δεν σας θυμίζει τίποτα αυτά που λέω. Δεν βλέπετε τι ακριβώς συμβαίνει δίπλα μας. Σίγουρα δεν είσαι στην Αθήνα για να δείτε τι γίνεται ο κόσμος. Είναι δύσεις μεγάλες πόλεις που υποφέρουν και η επαρχία δεν υποφέρει τόσο πολύ. Όμως αυτή τη γεύση της κλαδιάς δεν την έχετε. Δεν μπορείτε να μιλήσετε. Δεν σας ακούει κανένα. Δεν θέλεις τα ίδια πράγματα με όλους, αλλά τελικά δεν μπορούμε να γωνιάσουμε. Είναι μεγάλη ευκαιρία. Τώρα που πάνε να κάνουν παγκόσμια κυβέρνηση και παγκόσμια πανθρησκεία. Για να προσεύχεσαι μαζί με τον μουσουλμάνο, να δεις τι θα κυνηγάς, ποιο φάντασμα θα κυνηγάς τότε. Για να προσεύχεσαι μαζί με τον σατανιστή, να δούμε τι ωραία θα είναι τότε χριστιανέ, οι μουσουλμάνοι, που σήμερα κυνηγάς το φάντασμά σου. Και δεν μιλάει καθόλου. Το ξέρετε ότι η εκκλησία του Σατανά είναι επίσημη στην Ελλάδα. Και σε λίγο θα διδάσκεται στα σχολεία. Έχουμε ήδη εκεί. Ποιος δεν είπε καμία εκκλησία, δεν πείραξε κανένα αυτό. Ανοίγει η εκκλησία του Σατανά στην Κηφισιά. Θα κάνουν και τελευταίες σατανιστικές. Δεν βγήκε ένα να πει. Τι λέτε, ρε. Εδώ είναι Ελλάδα. Τι κάνετε. Κανένα δεν πείραξε. Είναι πολλά αυτά τα πράγματα που δεν μπορείτε να μιλήσετε. Κι αν και βγείστε κάποια φορά, δεν σας ακούει κανένας. Θα είναι η πρώτη φορά που μπορείτε να ανοίξουμε τα δικά μας κέντρα. Να ανοίξουμε τα δικά μας κέντρα εξουσίας. Έχει δομηθεί και υπάρχει ένα τεράστιο σχέδιο. Υπάρχουν γραφεία στην Αυστραλία, στην Αμερική, στη Γερμανία, στη Στουγκάρδια, στη Φραγκφούρτη ανοίγει, στην Ιταλία, στη Βαρκελόνη. Στην Αμερική ανοίγουν 3. Σε όλη την Ελλάδα. Έχουμε 60 γραφεία στην Ελλάδα. Όλοι οι πολίτες. Σε κάθε δήμο γραφείο. Για να έχετε πλήρη ενημέρωση και πλήρη κίνηση για την κυριαρχία. Εάν δεν μονιάσουμε σε όλη την κυριαρχία, δεν μπορούμε να πάρουμε τίποτα. Και έχετε τόσα λεφτά να χτίσετε, να μην ξανάρθει κανένας κατακτητής εδώ και να κυριεύσεις όλο τον κόσμο με αυτά τα χρήματα που έχεις. Να κυριεύσεις με τον πολιτισμό. Γιατί ο πολιτισμός είναι ένα πολύ μεγάλο όπλο. Με αυτούς τους σκοτώσαμε πάντα. Και δεν μπορούμε ποτέ να ξεπεραστούμε. Γι' αυτό είπα την προδοσία του Έλληνα είναι 10 φορές. Γιατί ο Έλληνας είναι κυρίαρχος. Και αν το θέλετε, είναι η σπορά των Θεών. Είναι η ίδια σπορά με τους Θεούς. Είμαι ένα θάνατο, είμαι θητή. Ανάλογα με τις ανάγκες. Και μας έχουν κάνει ζώα, δεν μπορούμε να μονιάσουμε. Έχουμε βάλει και κάτι άλλο. Σε όλη τη διαδικασία έχουμε πολλές προδοσίες. Αν θυμάστε, η Τρόερας, δική μας ήταν. Έγινε ήταν. Τι έγινε, ρε παιδιά μου. Γιατί σε εκείνη τη μάχη πήγαν θεοί και άνθρωποι και πολέμησαν. Δεν ξέρετε. Βέβαια. Με ποιους καθηγητές θα μας αναλύσουν την πραγματική ιστορία. Οι Τρόες, συγκεκριμένα πράγματα και συγκεκριμένη τεχνολογία έφυγε από την Ελλάδα και πήγε στην Τρία και έπρεπε να γίνει. Τα ψυχωμένα γάλματα και ειδική κρίστα. Μην ξεχάσουμε τα μυστήριά μας. Τα μυστήρια είναι αυτό που σε συνδέει με το υποσυνείδητο. Με το συνειδητό, αλλά και με το υπερσυνείδητο. Αυτή τη τεχνολογία την είχαμε. Γι' αυτό και σήμερα, μετά από τόσα χρόνια, κανένας με τις ψεύτικες τεχνοτροπίες και όχι τεχνολογίες δεν μπορούν να φτιάξουν. Μία, ας κόψουν ένα μάρμαρο. Ίδιο με αυτό. Ας κόψουν, ας φτιάξουν ένα κλειτό. Γιατί δεν μπορούν να φτιάξουν ένα κλειτό. Ένα, ας φτιάξουν πάλι τη Θεά Αθηνά. Δεν μας πείραξε όμως που η Θεά Αθηνά, η Θεά Άρτεμις και όλες μας. Οι αρχαίες θεότητες και δεν μου αρέσει να του λέω αρχαίες. Τι είναι 2.000 χρόνια από αυτά τα εκατομμύρια χρόνια. Είναι στο Λούβρο, ε! Αλλά μιλάμε για τα Ελληνίδια. Και τα βγάλαμε και Ελληνίδια. Και δεν μιλάει το Υπουργείο Πολιτισμού. Δεν μιλάει κανένα. Αλλά μιλάνε με τη δυνατότητα ότι πρέπει να μας κάνουν κάρτα του πολίτη. Ας κάνουμε κάρτα DNA, να κάνουμε όλοι DNA. Γιατί αυτοί φοβούνται, όχι εσείς. Οι Έλληνες είναι πάντα Έλληνες και το λίγο DNA είναι μετάρτητο όσα χρόνια να περάσουν. Μπορεί ακόμα να γίνει καλά. Αυτοί φοβούνται για να μάθουμε τι έχει γίνει μέσα στον κόσμο μας, σε όλη την Ευρώπη.
Γιατί με μια κάρτα DNA δεν μπορεί κανείς να ξανακλέψει ούτε να ξαναπαραγγείλει κανένα πρόσωπο ούτε λεπτικά αποτυπώματα. Κάνε ό,τι θέλει. Τελειώσαμε το DNA. Ο καθένα με την κάρτα DNA και θα μπορεί να κάνει ό,τι θέλει στην αλλαγή. Άρα όλε οι ιδιωτικέ αρχέ θα έπρεπε να το αγκαλιάσουν. Γιατί δεν ακουμπάνε. Έχει γίνει δοκιμή στην Αμερική για κάρτα DNA. Και δεν τα ακουμπάει κανένα. Δεν ξανακλέβει κανένα. Γιατί να έχουμε αφημί. Προσπαθούμε τα αφημί και όλο παίρνει τα αφημί του πεθαμένου. Δεν γίνεται να πάρει το DNA του πεθαμένου. Άρα λοιπόν έχουν στόχο και σκοπό τι πρέπει να κάνουν. Φοβούνται το DNA. Φοβούνται και θα δουν πόσοι άλλοι είναι Έλληνε που δεν το ξέρουν και γίνεται μια τεράστια επανάσταση. Αλλά και μέσα από το DNA καταγωγή θα μάθουμε όλοι πόσοι δεν είναι άνθρωποι. Και άνθρωποι με τον τέλο του εξωτερικού. Έχουμε εδώ μεταλλαγμένα προγράμματα και υβρίδια. Και εμεί στο πλανήτη υβρίδια που μοιάζουν με σένα. Αλλά ο άνθρωπος δεν είναι. Ο άνθρωπος είναι σώμα. Είναι πολλά πράγματα μαζί. Δεν είναι μόνο κορμί. Κορμί είναι το νεκρό. Άλλο σώμα, άλλο κορμί. Σώμα είναι πολλά πράγματα μαζί. Όπως αστυνομικό σώμα και το πλαστικό σώμα. Είναι πολλά μαζί. Μεγάλο θέμα η προδοσία στην Ελλάδα και εμείς δεν θα πω τη λέξη σαν οργάνωση. Θα πω σαν συνέλευση. Έχουμε πολλές προδοσίες. Κάνουμε κάτι το οποίο χτυπάει τα πάντα. Όμως είναι αληθινό. Μιλάμε μόνο με αλήθειες και μόνο με στοιχεία. Δεν ζητάω να πιστέψει κανένας. Θέλω όμως να πάρετε θέση. Τι βλέπεις αυτό, αποδεικνύεται, το αγκάλιασες, το πιάσες. Δεν υπάρχει πίστη σε εμάς, υπάρχει μόνο θέση. Βλέπεις, είναι έτσι, προχώρα. Δεν είναι έτσι, κόφω. Γι' αυτό είμαστε παντού και ζητάμε, ελάτε ελεύθερες συνελευσίες ό,τι θέλετε. Που δεν το κάνει κανένας. Και αυτή τη φορά πάμε για εύθερη συνέλευση. Όλο το μεγάλο μυστικό και μονόδρομος είναι ότι σε όλη την Ελλάδα οι εσύ θα πάνε σε εθνοσυνέλευση. Ξέρετε τι είναι εθνοσυνέλευση, κύριε. Πετάει την κάλπη, που η κάλπη είναι κάλπη. Γιατί τη λένε κάλπη, αγαπητοί συνέλευση. Γιατί τη λένε κάλπη, να πατήσει κάποιο. Δηλαδή πάω με την ταυτότητά μου να ψηφίσω. Μου βρίσκει το όνομα, βρίσκει τα στοιχεία μου όλα. Μου τραβάει γραμμή και μου λέει τράβα κρύψου να ψηφίσει και πέτα το ψήφο στην κάλπη. Πού, στην κάλπη, κύριε. Ποιο θα μετράει. Θα σου πούνε αλήθεια. Γιατί σου πούνε ποτέ. Γιατί αυτό που ζούμε είναι ένα μεγάλο ψέμα. Ή ζούμε τι αλήθειε. Τελικά στα καφενεία ξέρουμε ποιο ψηφίσει τι. Ήταν ο λάθο. Όλοι είναι γραμμένοι σε κλαδικέ. Αλλά τελικά ψηφίζουν κρυφά. Για να μην το δει τόσο παιδιά. Αφού το βγει έξω, πάει ψαφώνει για τα πολιτικά. Εμεί τα έχουμε σύστατη. Εμεί τα έχουμε σύστατη. Το έχει πει ήδη δηλαδή. Οπότε πού είναι το πρόβλημα. Στην κάλπη είναι κάλπη. Σε ποια δημοκρατία και δει σπαρτιάτη. Αλλά και Αθηναϊκή, αλλά θα πάω σε Σπάρτη. Είχαμε κάλπη. Ποτέ. Όπως η Εθνοσυνέλευση δεν έχει κάλπη. Έχει ο νεματεπώνυμο. Γράφεται το 51% του ελληνικού λαού, βγάζει δικιά του κυβέρνηση εκλεγμένη και όλα τα μνημόνια και όλα τα κακοσκήμενα φεύγουν. Πετυχεί με τη μία. Αυτό πρέπει να το καταλάβετε όλοι. Πάμε σε Εθνοσυνέλευση. Αλλά θα σας πω και το άλλο. Εντάξει, βγήκε κυβέρνηση ο Τσίπρας. Ο ΣΥΡΙΖΑ. Αριστερές καταβολές. Δεν τις καταλαβαίνω. Η δημοκρατία δεν έχει ούτε αριστερό, ούτε δεξιό, ούτε κεντρό, τίποτα. Η δημοκρατία είναι μία και έχει μόνο δημόσια διοίκηση. Δημόσια διοίκηση, εμείς είμαστε Έλληνες. Εμείς εκτελούμε τη δημοκρατία και η δημοκρατία δεν είναι πολίτευμα. Είναι η εκτελεστική εξουσία των δημοκρατικών αποφάσεων που εμείς θα πάρουμε και που θα βάλουμε τους εκπροσώπους. Γιατί είναι αντιπρόσωπο. Δώσατε το δικαίωμα κανένας από εσάς σε κανέναν κυβερνώντα να απεμπολίσει την εθνική μου κυριαρχία όταν σας ζήτησε το ψήφο. Απαντήστε μου, κύριε. Δώσατε ποτέ. Γιατί δεν μιλάτε, τους δώσατε. Όχι. Γιατί το έκανα. Γιατί το έκανα. Μπορείς να βρεις το έγγραφο που απεμπολεί την κυριαρχία και λέει ότι δεν έχουμε δικαίωμα όταν την ξαναπάρουμε πίσω ούτε να ζήσουμε τίποτα. Το οποίο είναι φέκτης κυβέρνηση. Αφού δεν τους δώσαμε τέτοια πολιτική, γιατί το έκανα. Δηλαδή μου πούλησε τη χώρα και τι. Με ρώτησαν. Τι ψήφο τη κυβέρνηση. Τι πήρε. Βλέπετε τι σημαίνει αντιπροσώπηση. Ενώ η εκπροσώπηση είναι τελείω διαφορετικό. Δεν μου κάνει φύγε. Η αντιπροσώπηση τι σημαίνει. 4 χρόνια θα είσαι εκεί και θα κάνει ό,τι μου στάει. Και πώ θα το βγάλει βάσει του συντάγματο. Μόνο με εθνοσυνέλευση. Έτσι καταργούνται τα πάντα. Γι' αυτό και ο ΟΗΕ είναι Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών. Όχι κρατών. Τεράστια δύναμη τα έθνη. Οι λογαριασμοί που βλέπετε είναι κυρίαρχοι. Δεν είναι κρατικοί, ειδικά των Ελλήνων.
και με τεράστια δυνατότητα αύριο το πρωί να βάλουμε ένα στόχο σε όλα μας τα χρέη, γιατί δεν χρωστάμε. Εγώ δεν θα πω αν είναι ψεύτικα και δεν θα ασχοληθώ με αυτή την μικρότητα. Ψεύτικα είναι. Και όχι μόνο της Ελλάδος, και άλλων κρατών. Σε κάποια εκπομπή είπα ότι οι εφορίες είναι ιδιωτικές. Δεν το ξέρατε. Ξέρατε, νομίζετε ότι η Τράπεζα της Ελλάδος είναι της Ελλάδος. Δεν είναι της Ελλάδος. Απεδείχθηκε. Το κράτος δεν μπορεί να ελέγξει την Τράπεζα της Ελλάδος ούτε να μπει στην πόρτα. Ούτε την εθνική. Σε φέκτο. Φτιάξαν και κράτη μέσα στα κράτη. Φορολόγια και αυτά. Μόνο μια λύση μόνο τρόπος. Σε μια εθνοσυνέλευση. Και για να γίνει η εθνοσυνέλευση θα πρέπει να έρθει πρώτα η εθνοσυνέλευση. Και για να γίνει η εθνοσυνέλευση θα πρέπει να γίνει με Έλληνες που δεν θα προδώσει ποτέ το συνέλληνά σου. Άρα θα πρέπει να πάμε σε μια ειδική διαδικασία που πάει τώρα. Όλος ο πλανήτης ορκίζεται. Πού? Όλοι οι βουλευτές ορκίζονται. Πού? Στο Σύνταγμα. Ποιο Σύνταγμα, αφού εσύ τον κάνεις. Σήμερα λοιπόν μιλάμε για μια αρμοσία και λέμε συνέλληνες πανευθύντρα όλοι μαζί. Ελάτε να διοικήσετε εσείς τον τρόπο σας. Έχετε τη μεγάλη δυνατότητα να ενωθούμε όλοι μαζί σε μια μεγάλη πλειοψηφία και να πάρουμε τη χώρα μας, τα λεφτά μας, το μέλλον μας και την τεράστια ιστορία μας. Και να μην αφήσουμε κανέναν να ξανακόπτει τον πρόγονο μας. Και μπορούμε με αυτή τη δυνατότητα. Είναι στο μεγάλο σημείο που ο πλανήτης πάει να γίνει παγκόσμιος. Και αν δεν πέσει η Ελλάδα, παγκόσμια κυβέρνηση δεν γίνεται. Τύχη είναι αυτό. Για φανταστείτε, γιατί υπάρχουν στον πλανήτη όλα τα κανάλια του. Από την Ελλάδα ξεκίνησε η κρίση. Από μένα ξεκίνησε η κρίση. Από την Ελλάδα. Που ψεύτηκαν, μου βάλατε 110 του ΑΕΠ, ενώ η Γερμανία, ενώ το Λουξεμβούργο, ενώ όλοι είχαν 600-700% του εθνικού του ΑΕΠ, αντί και η Ελλάδα έφυγε. Το δέχομαι. Δεν θα κάτσω να κουβεντιάσω παραπέρα. Ζώα. Το δέχομαι. Η Ελλάδα φταίει. Ωραία. Η Ελλάδα θα ξεκινήσει και όλη τη διαδικασία του πλανήτη να βγει από το τέρμα. Έχουμε τα ταβέρνια μα τα μία. Δεν μα κάνουν αυτά. Έχουμε τα δικά μας λεφτά, τα 600 και όσα χρειαστεί. Δεν μας φτάνουν αυτά. Έχουμε την Ανατολή μας. Δεν σας φτάνουν αυτά. Θα φέρω κι άλλο.